Καλησπέρα. Να σας ευχαριστήσουμε καταρχήν που είστε μαζί μας, άλλη μια χρονιά. 8η χρονιά που γιορτάζουμε την Ευρωπαϊκή Νύχτα Κινηματογράφου. Φέτος με μια ιδιαιτερότητα. Η ιδιαιτερότητα είναι ότι φέτος έχουμε Latin America και Caribbean, δηλαδή η Λατινική Αμερική μπαίνει μέσα στο παιχνίδι και η Καραϊβική. Αυτό τι σημαίνει ότι 16 χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής θα προβάλλουν ευρωπαϊκές ταινίες, ενώ αντίστοιχα η Ευρώπη, 93 κινηματογράφοι σε ολόκληρη την Ευρώπη, θα προβάλλουν αντίστοιχα ταινίες από τη Λατινική Αμερική και την Καραϊβική. Είναι μια καινούργια συνεργασία με σκοπό να προωθήσει την κουλτούρα της Ευρώπης στις χώρες της Λατινικής Αμερικής και αντίστοιχα. Η ταινία που θα δούμε σήμερα είναι η επίσημη συμμετοχή στα Όσκαρ της Κολομβίας. Είναι μια εξαιρετική ταινία, οι Βασιλιάδες του Κόσμου. Μια ταινία η οποία μιλάει για την περιπέτεια και όλη την διαδρομή που ακολουθούν 5 έφηβοι, στηρίζοντας όλη αυτή τη διαδρομή τους σε διάφορες αξίες όπως είναι η αξιοπρέπεια, η ανυπακοή, η φιλία. Θα τα δείτε όσο παρακολουθείτε την ταινία. Οι Βασιλιάδες του Κόσμου, να πούμε ότι είναι η ταινία που κέρδισε και βραβείο στο φεστιβάλ του Σαν Σεβαστιάν. Συνεπώς είναι μια ταινία βραβευμένη και πάρα πολλά άλλα φεστιβάλ. Η διάρκεια της είναι 110 λεπτά και θεωρώ ότι θα την απολαύσετε και εσείς, όπως και εμείς που είχαμε τη τύχη να τη δούμε νωρίτερα. Το σημαντικό είναι ότι έχουμε μαζί μας έναν σπουδαίο άνθρωπο που γνωρίζουμε όλοι και από το θέατρο και από τον κινηματογράφο, τον Ιεροκλήτο Μιχαηλίδη, και νομίζω ότι το κερδό του θα είναι πολύ μεγάλο. Γιατί το ταλαιπωρήσαμε σήμερα λίγο να έρθει. Και εμείς το ταλαιπωρήσαμε λιγάκι, οπότε νομίζω ότι το αξίζει ακόμη ένα χειροκρότημα. Σε τα παλιά χρόνια κάναμε γύρω στις 2 ώρες να το πω τη Θεσσαλονίκη με τις παρακάμψεις. Έτσι. Λοιπόν, να μείνετε μαζί μας μετά το τέλος της ταινίας, να συζητήσουμε, θα ακολουθήσει ωραία συζήτηση. Όχι μόνο για την ταινία, αλλά θα βρίσκετε κοντά μας και ο Ιεροκλήτος, μπορείτε να το ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Η ταινία έτυχε να τη δω. Μου την έστειλε η Ιφηγένεια, γιατί μου είπε ότι ομολογώ ότι δεν την είχα δει στις αίθουσες και λόγω δουλειάς δεν μπορώ να δω πολύ σινεμά στις σκοτεινές αίθουσες. Αυτό που θέλω να πούμε πριν δούμε την ταινία, να ευχαριστήσω και το Θωμά και την Ιφηγένεια, είναι από τις λίγες προσπάθειες, ηρωικές προσπάθειες, να κρατηθούν κοντά μας σε όλη τη χώρα οι σκοτεινές αίθουσες. Ξέρετε καλύτερα οι παλιότεροι εδώ ότι υπήρχαν 9 κινηματογράφοι, τώρα πλέον είναι. Το Στάρ είναι ο ομαδικός χώρος και είναι και κινηματοθέατρο, άρα έχω διπλή συναισθηματική σχέση με τον χώρο, αν και δεν έχω κάνει περιοδία και δεν έχω παίξει εδώ. Οπότε η σκοτεινή αίθουσα σιγά σιγά με τη νέα τεχνολογία υποχωρεί και είναι σημαντικό που έστω και σήμερα δεν ακούμε. Τώρα είναι καλύτερα, έτσι. Δεν είναι πολύ σημαντικό που διατηρούμε τις σκοτεινές αίθουσες, από 9 αίθουσες η Βέρεια έχει πλέον μόνο μία. Και αυτό οφείλεται στο Θωμά και στην Ιφηγένεια. Είναι ελάχιστοι άνθρωποι σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ενώ παλαιότερα παίζονται, λέμε, αυτές τις ταινίες σε 93 αίθουσες σε όλη την Ευρώπη. 93 αίθουσες δεν έφταναν μόνο για την Αθήνα και για τη Θεσσαλονίκη. Και τώρα ολόκληρη η Ευρώπη έχει πολύ λιγότερες αίθουσες. Εμείς που είμαστε λάτρεις και του σινεμά, αλλά και της κοινωνικής σχέσης και τον τρόπο να βλέπουμε όλοι μαζί μια ταινία στο σκοτάδι και η συναναστροφή του ότι θα συναντηθούμε εδώ και στο διάλειμμα ακόμα, γιατί τα μου πει δεν έχουμε διάλειμμα, για μας ήταν σημαντικό το διάλειμμα. Και όταν φεύγουμε να σχολιάσουμε, να πάμε για ένα καφέ για να συζητήσουμε την ταινία, είναι πολύ σημαντικό. Για την ταινία όμως θα τα πούμε μετά. Να την απολαύσετε, την εξαιρετική ταινία. Είναι ένα δείγμα σύγχρονου νεορεαλισμού με άλλη ματιά, κολομβιανή, και είναι και ποιητική η ταινία και έχει ενδιαφέρον πολύ. Καλή απόλαυση. Να περάσετε καλά και
στο τέλος μείνετε κοντά μας, έτσι. Γιορτάζουμε σήμερα την Ευρωπαϊκή Νύχτα Κινηματογράφου. Είναι μια γιορτή για το σινεμά, φέτος με μια ιδιαιτερότητα. Είναι η European Latin America και Caribbean Cinema Night. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι 30 κινηματογράφοι σε χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής θα προβάλλουν ευρωπαϊκές ταινίες, ενώ αντίστοιχα 93 κινηματογράφοι, μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του δικτύου των Ευρωπαϊκών Κινηματογράφων Europa Cinemas, θα προβάλλουν αντίστοιχα ταινίες εμπνευσμένες από τη Λατινική Αμερική και την Καραϊβική. Η σημερινή γιορτή λοιπόν είναι μια γιορτή για το σινεμά, όπως προανέφερα. Να πούμε ότι η ταινία που θα προβάλλουμε στη Βέρεια στο Κινηματοθέατρο Σταρ είναι «Οι Βασιλιάδες του Κόσμου». Είναι μια ταινία συμπαραγωγής από την Κολομβία. Μια ταινία που αφηγείται τη ζωή 5 εφήβων που παίρνουν τον δρόμο για να βρούνε κάτι, να ακολουθήσουν μια διαδρομή. Πρόκειται για μια ταινία που έχει κερδίσει βραβείο στο φεστιβάλ του Σαν Σεμπαστιά και επίσης και είναι η φετινή οσκαρική συμμετοχή της Κολομβίας. Ταινία βραβευμένη και σε πολλά άλλα φεστιβάλ, μια αξιόλογη ταινία που νομίζω ότι θα παρακολουθήσουμε με πολύ μεγάλη χαρά. Και φυσικά έχουμε κοντά μας τον αξιόλογο και αγαπημένο ηθοποιό και του θεάτρου και του κινηματογράφου, τον Ιεροκλή τον Μιχαηλίδη, για να συζητήσει με το κοινό, να αναπτύξει διάφορες πτυχές του κινηματογράφου, από τη δική του ματιά φυσικά. Να ευχηθούμε καλή θέαση και τα Χριστούγεννα αυτά να πάμε σινεμά. Βρισκόμαστε στο κινηματοθέατρο Σταρ στη Βέρεια. Κοντά μας έχουμε τον Ιεροκλή Μιχαηλίδη, ο οποίος βρέθηκε εδώ με λίγη ταλαιπωρία, όπως μας εξήγησε πριν, για τη βραδιά κινηματογράφου, η οποία φέτος έχει κάποιες ιδιαιτερότητες. Μας τα είπε και η Ιφηγένεια Βλαχογιάννη πριν. Να σας καλωσορίσουμε στη Βέρεια. Καλώς σας βρήκα. Πείτε μας λίγο το σκοπό για τον οποίο ήρθατε σήμερα. Αυτό είναι μια διοργάνωση πανευρωπαϊκή και φέτος έγινε μια περίεργη για τα ευχάριστη ανταλλαγή. Όλες οι αίθουσες οι ευρωπαϊκές παίζουν λατινοαμερικάνικο σινεμά και αντίστοιχα ευρωπαϊκό παίζουν όλες οι αντίστοιχες αίθουσες στη Λατινική Αμερική. Οπότε μια σημαντική ταινία από την Κολομβία, οι Βασιλιάδες του Κόσμου, ένα ωραίο νεορεαλιστικό θα λέγαμε δράμα, ένα road movie όπως συνηθίζουμε να λέμε, με άξονα τη φιλία και με πολύ τρυφερότητα και ποίηση. Ήταν αφορμή να βρεθώ εδώ στο Σταρ. Βέβαια, το σημαντικό είναι ότι οι ελάχιστοι κινηματογράφοι που έχουν απομείνει, για μας είναι σημαντικό να τους στηρίζουμε και ως θεατές και με όποιο άλλο τρόπο μπορούμε, γιατί η σκοτεινή αίθουσα για μας είναι κάτι που έχει ιδιαίτερη σχέση με τη ζωή μας και όχι επειδή συνηθίσαμε να βλέπουμε από μικρή μόνο στο σινεμά τις ταινίες. Πια βλέπουμε πολύ λιγότερες ταινίες, αλλά έστω και αυτές τις ελάχιστες φορές, τις λίγες που πηγαίνουμε, καλό είναι. Και θέλει ηρωική προσπάθεια για να κρατηθεί ένα σινεμά, μια κινηματογραφική αίθουσα σε μια πόλη. Σκεφτείτε ότι στη Βέρεια υπήρχαν 10 κινηματογράφοι και αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας. Και κρατιέται με νύχια και με δόντια. Βέβαια το Σταρ είναι ιστορικό γιατί είναι και κινηματοθέατρο, οπότε για μας έχει και ιδιαίτερη συναισθηματική σχέση. Προσπάθεια λοιπόν και του Θωμά και της Ιφηγένειας και όλων των αντίστοιχων αίθουσαρχών είναι σημαντική και προσπαθούμε να είμαστε στο πλευρό τους. Και παρόλο την ταλαιπωρία, γιατί ήταν κλειστοί οι δρόμοι και θυμήθηκα τα παλιά που κάναμε Βέρεια Θεσσαλονίκη 2 ώρες μέσα από χωραφόδρομους, κατόρθωσα και ήμουν στην ώρα μου και είμαι πολύ χαρούμενος. Να σας ρωτήσω λίγο κάτι τώρα σύμφωνα με την εισαγωγή που κάνατε, επειδή ξέρουμε, ο Ιεροκλής Μιχαηλίδης έχει ξεκινήσει μουσικός, σκηνοθέτης, ραδιόφωνο, ηθοποιός, κινηματογράφο, τηλεόραση, θέατρο. Δηλαδή, σαν να είχατε πολλές ερωμένες, καταλήξατε σε μία. Βλέπω ότι δεν μιλήσατε καθόλου για τηλεόραση και μέσα και εδώ. Δεν είπατε κάτι. Η τηλεόραση νομίζω ότι είναι το πιο αγαπημένο από όλα τα είδη και μέχρι τώρα, τουλάχιστον μέχρι να υπάρχουν τα καινούργια μέσα, ήταν η προνομιούχα. Ο κινηματογράφος είναι το πιο πληγωμένο παιδί των τεχνών. Το θέατρο τα τελευταία χρόνια πηγαίνει πολύ καλά, γι' αυτό δεν αναφερόμαστε τόσο πολύ στην τηλεόραση. Εμένα η αγάπη μου για την τηλεόραση είναι ανάλογη. Βέβαια,
μεγάλη αγάπη είναι ο κινηματογράφος. Ίσως γιατί έκανα πολύ λιγότερο κινηματογράφο από ότι θέατρο, δεν μπορούσα. Μακάρι να μπορούσα να κάνω όσες παραστάσεις έχω παίξει στο θέατρο να έπαιζα και στο σινεμά. Δεν γίνεται, θα ήθελα να ζω άλλη εποχή. Η τηλεόραση όμως έχω ξαναπεί χαριτολογώντας ότι είναι ένα ωραίο υποκατάστατο για μας τους ηθοποιούς, είναι η μεθαδόνη για το σινεμά. Είναι, όταν δεν μπορούμε να κάνουμε σινεμά, όταν γίνονται καλές παραγωγές στην τηλεόραση και στις πλατφόρμες ακόμα που γίνονται εξαιρετικές μίνι σειρές, και το τονίζω το μίνι γιατί θέλει κόπο και προσοχή και πολύ είναι και δαπανηρό χόμπι για να γίνονται καλές δουλειές. Το πιο δύσκολο ποιο θεωρείτε ότι είναι? Μπορώ εγώ να κάνω τον ηθοποιό, ας πούμε, σε θέατρο? Το ίδιο δύσκολο είναι και στο θέατρο και στο σινεμά και στην τηλεόραση. Απλώς κάποιοι όχι τόσο καλά εκπαιδευμένοι νέοι ή ερασιτέχνες ηθοποιοί θα μπορούσαν πιο εύκολα να παίξουν στο σινεμά ή στη τηλεόραση. Το θέατρο απαιτεί λίγο μεγαλύτερη άσκηση, μεγαλύτερη προετοιμασία. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτοί που παίζουν καταπληκτικά στο σινεμά, όλοι οι πολύ μεγάλοι ηθοποιοί, ότι κάνουν κάτι εύκολο ή ευκολότερο για τους περισσότερους ανθρώπους. Όχι. Είναι και μερικοί μάλιστα ηθοποιοί στο κινηματογράφο που κάνουν άλλη δουλειά από εμάς. Είναι ιερά τέρατα. Οπότε καλό είναι να σεβόμαστε και τη δουλειά των ηθοποιών στο σινεμά. Το φετινό χειμώνα που σας βρίσκουμε? Φέτος μόνο θέατρο. Έκανα μια μικρή συμμετοχή σε μια ταινία ελληνοαμερικανική πέρυσι, νομίζω ότι θα παιχτεί φέτος, και θα είμαι στο θέατρο Αθηνά με μια γαλλική κομμωδία η οποία ξεκίνησε ως θεατρικό έργο με πολλά βραβεία Μολιέρου, ήταν υποψήφια για 6 βραβεία Μολιέρου και έγινε ταινία στη Γαλλία πριν καμιά δεκαετία και έκανε 2,5 εκατομμύρια εισιτήρια. Οπότε εμείς το παίζουμε την πρώτη του μορφή, τη θεατρική, σε ελληνική απόδοση, με έναν εξαιρετικό θίασο, στο θέατρο Αθηνά. Είμαστε μαζί με τη Ρένια Λουιζίδου, τον Καρτερό Κατσούλη, την Τώρα Μακριάνη και τον Λευτέρη Ζαπετάκη, σε σκηνοθεσία του Κωνσταντίνου Μαρκουλάκη. Είναι απολαυστικό, είναι μια ιδιαίτερη κομμωδία στην οποία έχουν πολύ μεγάλη παράδοση οι Γάλλοι. Είναι υψηλής ποιότητας, με πνευματώδες χιούμορ και έχει και περιεχόμενο, όπως μας αρέσει να λέμε, γιατί κάτι προσπαθεί να πει για τη ζωή και τη σχέση μας. Να σας ευχαριστήσουμε, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Εγώ όχι, εσείς θα μου πείτε. Σας ευχαριστούμε πολύ, να ευχηθούμε καλό γυρισμό χωρίς ταλαιπωρία. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε.